Πως μετάνιωσες γι' αυτό έχω πρώτος εγώ. Πρέπει τρόπο να βρω να υπάρχω χωρίς. Πέρασε το, ρίξε τη φάτσα σου και δώσ' τον επόμενο. Ωραία, στον άλλο. Δεν έχει σήμερα για να με φυλακίσει. Στη μάπα σου δείχνει, όχι, στη μάπα σου. Κάποια μέρα το ξέρω καλά. Πάρε και εσύ και τραγούδια για τη μάπα σου. Γίνα τους όρους. Τη μάπα σου παρακαλώ, τη μάπα σου. Τη μάπα του Τάσου και του Μίχου, φυλάκι. Φυλάκι, μάγκες, φυλάκι. Δώσε ένα φυλάκι. Δώσε ένα φυλάκι. Σωστό Μάρι που σ' άρεσε. Ναι ρε μαλάκα, πάλι το ίδιο. Έχουμε και τέτοια. Πέρατε από εκεί. Η κάμερα γυρνάει. Από εκεί. Η κάμερα γυρνάει. Εκεί πήγε. Τι είναι. Όπως το Διονύση. Ρε, πού πήγε ο Τόλι? Έφυγε. Βγάλε με τον Βέρνο. Άρε, Πέδρο. Ω, μαλάκα! Το ξέρεις που το κάνουν, πλησιάζουν σιγά σιγά. Πλησιάζουν και θα βγάζουν όλα σιγά σιγά. Ω, μαλάκα! Πάμε στο μπάκι. Κανέφω σε μια μπανανιά και θα αρχίσω να τρώω μπανάνες. Καλύτερα στην μπανανιά κι αυτό μόνο μπανάνες. Το πάρτι εδώ τελειώνει. Θα κάψουμε πολλά. Έχουμε να πιούμε κιόλας. Ο μεθυσμένος. Τέκυλα μόνο μιας. Πάμε αεροδρόμιο. Είναι το χαμένο τσιγάρο. Δεν είναι καλά. Θέλω να πιω μια τσούρα. Θέλω να κλάσω εγώ πάνω μου τώρα εδώ. Τι λέει ρε μαλάκα? Τι λέει ρε μαλάκα? Πάμε αεροδρόμιο τώρα. Έχω σε μια μπανανιά και θα αρχίσω να τρώω μπανάνες. Καλύτερα στην μπανανιά. Μόνο μπανάνες. Έχω σε μια μπανανιά και θα αρχίσω να τρώω μπανάνες. Καλύτερα στην μπανανιά και κάνω μόνο μπανάνες.
Ευτυχισμένοι όλοι. Άντε ρε βγήκε μα. Ο Γνάτος, ο καλύτερος. Είσαι ένα γοριμάρι. Είστε η καλύτερη παρέα που είχαμε. Μόλις τελείωσα μια σχέση. Μόλις τελείωσα μια σχέση που ήρθα για 8 μήνες. Αυτό το εξάρτημα. Ναι, λοιπόν. Πρέπει να βγεις και πρέπει να βγεις. So, I have just broke up with a relationship that I have for 8 months. Yeah, and I'm so happy. I'm very happy because A new beginning. yeah, no, it's not a new beginning, but I'm free. I feel free. John, Mike, relationship with girls. Just fuck everyone. Everyone and every head. I don't know. Every pussy. Every pussy girl that in the fucking world. Fuck everything. Just fuck, don't love. Fuck. There's no love. There is no love that Bob Marley told about. There's no love. Just fuck. That icon. Icon told about it. Καλώς τώρα. Καλό, ωραίο. Καλώς τώρα. Καλώς. Τάσος is free right now. He feels free. He is free. She can fuck every kid she wants. I love you, Arvanides. Arvanides, you're leaving now, okay? But I miss you. She's free now. She can fuck every girl she wants. miss you. He wants. Hey, you, the guys there. He's fucking awesome, believe me. He's fucking awesome. He's fucking great because Είναι και πουτάνες. no. Ένα freestyle στο ρυθμό. Τι λέει ρε μαλάκας, εδώ αυτό. Τι λέει. No, just swimming pools and chicks. It's not the point. The point is that we are Greeks. And we fuck you, bitch. We fuck England. We are bitch. We are Greeks and bitches. Αντώνη! Αδερφή του που είναι ωραία αυτή η μεγάλη. Εγώ θα πήξω τη μεγάλη. Εγώ θα σας πηδήξω όλους ρε. Εσύ μας κάνεις Messenger! Πολύ κάμερα. Λίγη βάρ, μάγκες, επιτέλους. Με κάτσε ώρα, ναι, καλό. Έτσι. Καλό και τσέχικο. Και ωραίο. Κάτσε μισή, να αυτό. When you feel alone. Steadicam. You're reaching, telling you to run. Δεν το έκανα εσύ, ρε. Listen to your Seek your closer. Listen to your body, your God. My child, my love leaves us blind. Μαλάκα. Στο σκύπεδο το είσαι. Ο αλκοολόγος δεν αντέχει άλλο. Πες μου. And your spirit is breaking. Έλα έξω ρε. Ρε μαλάκες, πώς με τάψω το σύνολο. Έλα έξω. Αυτή είναι η φάση, αυτή είναι η φάση. Παρέα. Εσύ, ερτωσάμανοι. Τρούσος! We'll bring you home.
Αντώνη χωρίς εμάς. Τι θα ήταν, ρε, μας καλάνε. Ρε, το πάρτι. Πες το! Το πάρτι θα ήταν για τον Μπούτσο αν δεν ήμασταν. Πώς θα κάτω τον Μπούτσο. 101, 102. Πώς! Ρε, στα μαλακά! Έλα μαλακά. Ωραία, please, σας παρακαλώ. Πού είναι ο Πάφος? Ιαν! Τίποτα ρε, πιστόλι. Μπράβο, Ιαν! Αλήθεια, ρε, Ιαν, μπράβο, ρε φίλε. Αλήθεια, Ιαν. Μπράβο. Σας ευχαριστούμε πολύ, αλήθεια. Πάμε. Αεροδρόμιο, ρε, φεύγει. Φεύγω για Αγγλία, ρε. Θα ήθελα να κάνω ένα stage dive. Έλα, πάμε να Περίμενε. Εσύ παίξε κάτι για stage dive. Άντε αυτό. Break down, ρε, break down. Έλα, πάμε. Ντάνι! Η ζωή μου καταρρέγια με πέντε λογαριασμοί, λάθος υπολογισμοί και σαν τα λεφτά μες στην κατεμιά μου, μες στο πανικό πηγαίνω, βάζω τα καλά μου, παίρνω ό,τι έχω γένω και Χορεύω, χορεύω. Ό,τι προβλήματα έχω στην άκρη τα αφήνω. Σε δίνω. Θέλω να πάω στα μπάμπα στο τεκίλα και πίνω. τη στιγμή για την χαρά, για την παρηγοριά. Σε σπάει το άγχος απ' τη μια, από την άλλη η καρδιά βαρδί καρδία, παίρνω χάπια για την ανοιχτία. Σαν τελικό μια αγάπη με όλη ευκολία, την πρώτα χέρια μου Εμένα δεν έχει. Από εδώ. Από εδώ. Έλα, σκύψε. Μάγουλο. Να έρθω. Σύστο να έρθω. Πρέπει να κάνεις τον γύρο. Έλα από κάτω. Ένα φορά πάω στο μπαρ, Βάζω τεκίλα και πίνω. Όσο είναι για αεροδρόμιο, θα επιστρέψουμε πάλι πίσω. Πάμε. Έχω τα κλειδιά. Πάμε αεροδρόμιο. Όσοι θέλουν αεροδρόμιο έρχονται. Αυτή η κάμερα πάει για καταστροφή κατευθείαν.